Να σου πω. Τι θέλεις? Θεωρώ ότι είναι διαφορετικά πράγματα όλα. Κορίνα. Κομφούκιος. Τέτοια είσαι. Νιώμησες και εμένα, μωρή. Δεν τρέπεζε λίγο. Γριά γυναίκα. Να με μετάς στο σπίτι σου. Θα σου μεθύσω σε άλλα σπίτια. Γεια σας. Γράφει. Σήμερα είμαστε εδώ πέρα κοντά σας. Για ποιο λόγο, Κορίνα? Είμαστε κοντά σας, Νάντια, για να δούμε ποιος θα ήταν πιο πιθανό να. Λοιπόν, υπάρχει ένα viral βίντεο, υπήρχε, το οποίο βίντεο είναι ποιος θα μπορούσε πιο εύκολα να κάνει κάτι σε σχέση με τον άλλον. Λέγαμε ποιο θα ήταν το πιο ωραίο βίντεο να κάναμε σε σχέση με τα υπόλοιπα tags και αποφασίσαμε να κάνουμε αυτό. Οπότε θα κάνουμε ερωτήσεις η μία στην άλλη και θα απαντάμε ταυτόχρονα με κάπα ή νη για το ποια είναι πιο πιθανό να κάνει κάτι. Το κάπα είναι η Νάντια, τον είναι η Κορίνα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ποιος θα επιζούσε πιο εύκολα σε μια φυσική καταστροφή? Κάθαρα. Αλλά δεν είναι φυσική καταστροφή, είσαι φυσικός. Δηλαδή σε μια χημική καταστροφή θα πεις ο χημικός. Και είναι η μαθηματική καταστροφή. Σε μια καλλιτική καταστροφή θα μισούσα εγώ. Έγινε τα foundation zombies να με φάνε και δεν θα ξέρω πώς να... Δεν μου κλάνουν μία τα foundation zombies. Λοιπόν, η Κορίνα δεν είναι χαζή. Είναι ιδιαίτερη. Την ικανότητα της ψυχραιμίας που λέγαμε χθες. Εγώ πιστεύω ότι είμαι πιο ψυχραίμη από σένα. Αλήθεια. Δεν θεωρείς ότι είμαι ψύχρεμη. Θεωρώ ότι είμαι τέλος ψυχραιμίας. Τέλος είναι. Ψυχραιμίας όχι. Ποιος θεωρείς ότι θα έτρωγε πιο εύκολα από το φαγητό του άλλου? Ξεκάθαρα. Γλυκούδα ρε φίλε, δεν μπορώ να βλέπω το άλλο μου το φάει και να μην Πριν το από πάω. ένα χρόνο θα απαντούσα κάτι άλλο. Το ξέρω κι εγώ, σύμφωνα με τα τωρινά δεδομένα. Ναι. Ποιον θα μπορούσαν να συλλάβουν πιο εύκολα για κάτι χαζό? Εννοείται. Ξεκάθαρα. Για κάτι πολύ χαζό. Πολύ χαζό. Πάρα πολύ, ναι. Ότι κατά λάθος Σκότωζα κάποιον. Έχω σπάσει κατά λάθος χέρι ανθρώπου. Ποιος δεν θα απαντούσε πιο εύκολα σε μήνυμα κάποιου που τον ενδιαφέρει? Αλήθεια. Κοίτα, και εγώ δεν απαντάω για κανένα λόγο. Αλλά Κορίνα, εσύ δεν απαντάς πως δεν φίλε. Σε ενδιαφέρει, δεν σε ενδιαφέρει. Ωραία, το αλλάζω γιατί έχεις ένα πολύ μεγάλο. Ποιος θα χανότανε πιο εύκολα στον δρόμο? Αλήθεια. Ναι, κοίτα, εγώ χάνομαι συνέχεια γιατί είμαι και ένα fresh person εδώ πέρα στην Αθήνα. Εγώ χάνομαι συνέχεια γιατί δεν έχω ψωμβολισμό. Ναι, αλλά εσύ έχεις καλό GPS, εμένα παλάει το GPS μου. Άμα δεν είχα GPS όμως θα έκανα κύκλους. Ναι, ξεκάθαρα αυτό. Ποιος θα έχανε πιο εύκολα το τρένο, το κτέλ, το αεροπλάνο, το καράβι? Εγώ δεν έχω δει τι έχεις πει ακόμα, το σκέφτομαι. Άσε μας μόνοι Κορίνα! Δεν το έχω χάσει ποτέ μου, φίλε. Πάντα ήμουν πολύ κοντά με ποτέ. Το δέχομαι. Άντε βασικά, εγώ θα το τσακώ. Δικαίωση. Ποιος θα μπορούσε να μην βγάλει βίντεο για ένα μήνα? Bitch. I own the fucking place. Δεν χρειάζεται, ναι. Για έξι. Ποιος θα μπορούσε να εξαφανιστεί χωρίς να δώσει σημεία ζωή σε κανέναν για μέρες? Ναι, ξεκάθαρα, ναι. Παράτησες τη Λάρισα και ήρθες εδώ έτσι. Γεια! Δεν έφυγα έτσι χωρίς να ειδοποιήσω κανέναν. Αλλά ναι, ρε φίλε, μπορεί Θεωρώ να... ότι θα το έκανες. Εννοείται πως θα το έκανε. Εγώ έχω και 2 σκυλιά, αλλά και εσύ έχεις γάτο. Δεν Θα τον έχει έπαιρνες σημασία. μαζί σου. Δεν θα τον έφερνα μαζί μου. Θα έβαζα κάποιον να τον προσέχει. Ή το έχω κάνει, κατάλαβες. Το έχω κάνει. Έχω εξαφανιστεί όταν δεν είχα το γάτο, παραδείγματος χάρη. Και μπορεί για μέρες, αλλά για όλους θα το έκανα. Και να με ψάχνετε και να λέγατε που είμαι. Επειδή απλά. Άι, μπορεί που θα σε ψάχναμε. Μπορεί να στο διάλογο. Ποιος θα παράταγε πιο εύκολα φίλο για γκόμενο στο μπαρ? Ξέρεις τι, ναι, γιατί ο φίλος βρε φίλο θα σε καταλάβει. Δεν είναι απαραίτητα κακό αυτό. Δηλαδή, θα μπορούσε να βρει κάποιο γκόμενο που να σου αρέσει. Αυτή είναι η διαφορά. Ποιος θα γέλαγε πιο εύκολα σε μια κατάλληλη στιγμή? Έχω γελάσει σε πολλές περισσότερες κηδείες από ό,τι θα ήθελα να παραδεχτώ. Κάτσε
πλάκα με την κολοκυδία. Όλοι αυτό που κάνουν. Γιατί πάντα σε μια κατάλληλη στιγμή, πάντα σε όλους έρχεται στο μυαλό τους η κηδεία. Δεν είναι πιο κατάλληλο όταν όλοι κλαίνε επειδή πέθανε κάποιος που αγαπάνε. Ωραία, σκέψτε γενικά αυτό το πράγμα. Γενικά παντού θα γελάσω. Ποιος θα έπεφτε πιο εύκολα κάτω στο ίσωμα. Στο ίσωμα. Ξεκάθαρα. Δεν ξέρω όμως γιατί έχεις κερδίσει αυτή τη λούτσα τσουμπαλιά. Σαν και εγώ είμαι τσούμπαλ, Γιατί φαντάζομαι. πέφτω συνέχεια. Έχω σπάσει το πόδι μου, έχω σπάσει τον αστράγαλό μου, όλα τα κόκαλα, ό,τι έχει. Επειδή στεκόμουν όρθια. Ποιος θα έφυγε πρώτος από ένα τσαμπουκά. Θα έκανε κουίτ από ένα τσαμπουκά. Ναι, είσαι αρκετά σε φάση, εντάξει, τράβα και φεύγω. Ναι. Εγώ φεύγω. Τι είπες ρε, τι είπες. Και εγώ είμαι πίσω στην κακόρη. Ναι, πάμε να φύγουμε. Ποιος θα στεναχωριόταν πιο εύκολα σε ένα χωρισμό. Γιατί είμαι θεκαισθηματίες. Δεν στεναχωριόμαστε ένα χωρισμό, ρε παιδιά. Όλοι μας στεναχωριόμαστε. Ναι. Η βάση όμως είναι το ότι ποιος στεναχωριέται σε ένα χωρισμό. Έτσι το είπαμε και έβαλε Κορίνα. Που να έπρεπε να χωρίσεις. Ναι. Και να τελικά να στεναχωριέσαι ακόμα. Μεταξύ μας, ποια θα νευρίασε πιο εύκολα με την άλλη. Δεν έχω ιδέα μέσα. Ούτε κι εγώ δεν έχω ιδέα. Θα τον έχω νευριάσει μάλλα κι άλλα. Πες τα ψέματα. Δίνουμε το πως συνολογεί εύκολα, ρε παιδί μου. Δεν είμαστε από τους τύπους που νευριαζόμαστε. Από τους τύπισσες. Αυτό βρήκε να διορθώσεις. Ποιος θα χαλούσε πιο εύκολα λεφτά σε άχρηστες αγορές. Παιδιά, έχω πάρει πραγματάκι που κολλάει στο κατρίπ του μπάνιου για να βάλεις μέσα την οδοντόκρεμα, να πατήσεις κουμπί να βγει η οδοντόπαστα. Αυτό δεν το έχεις χρησιμοποιήσει ποτέ, έτσι. Δεν δούλευε. Όντως άχρηστο πράγμα. Ποιος θα μπορούσε να αντέξει χωρίς το κινητό του για μια ολόκληρη μέρα. Ξεκάθαρα. Ναι. Επειδή το χάνεις συνέχεια. Ναι, έχω μείνει χωρίς κινητό. Και εγώ το παίρνω μέχρι και στην τουαλέτα μαζί μου, το παιδί. Όχι, εγώ στην τουαλέτα δεν το παίρνω. Όχι, εγώ συνέχεια μαζί μου. Μα δεν σου είναι απαραίτητο. Είσαι κάνεις και αυτό το detox, ρε παιδί. Όχι, αλλά θέλω. Είναι θυσμένη. Ποιος θα διαχειριζόταν πιο εύκολα μια δύσκολη κατάσταση. Μια δύσκολη κατάσταση, συναισθηματικά, ρε παιδί μου. Η ιστορία έχει αποδείξει πολλά γενικά. Ναι, και είμαι drama queen όσο δεν πάει. Μπορεί να παίζει πιο πολύ συναίσθημα, εγώ που παίζω πιο πολύ λογική. Ναι, οπότε ναι. Ποιος θα μπορούσε να δεθεί πιο εύκολα με άλλους ανθρώπους. Ξεκάθαρα. Κάτσε με όλους τους ανθρώπους που σε έχω δει που είναι πολλοί, είσαι δεμένη. Ενώ εγώ πώς σε γνωρίζω, τραγίζω ανθρώπους. Η φίλη ισχύει. Ναι, δεν δένομαι γενικά. Είμαι μόνη μου. Ποιος θα ήταν πιο πιθανό αντί να καταδώσει στην αστυνομία να βοηθήσει φίλο του να κρύψει πτώμα. Εγώ θα τον έδινα, φίλε. Βοηθούσα πάρα πολύ και μάλιστα θα σκεφτόμουν πολύ καλές τεχνικές, αλλά έβαλα για σένα γιατί πίστευα σε σένα, Μωρικόνα, θα με βοηθούσε να κρύψουμε το πτώμα. Θα μπορούσε πιο εύκολα να καταλήξει στο ψυχιατρίο. Νομίζω εσύ πολύ πιο εύκολα Νομίζω με έχει γυρώσει αυτό το βίντεο άπειρα. Ξέρεις τι, πού το βασίζεσαι εσύ αυτό? Ξέρω τον εαυτό μου. Στις περασμένες μου εμπειρίες. Κοίτα, γενικά, σίγουρα. Και οι δύο θα μπορούσαμε και οι δύο δεν θα μπορούσαμε να το διαχειριστούμε σωστά. Θα έρχομαι όμως να σε επισκέφτομαι. Ευχηθούμε. Σιγάρα να μου. Ποια είναι πιο πιθανό να θέλει να τελειώσει αυτό το βίντεο γιατί δεν τα έχει πάει πάρα πολύ καλά. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να μας κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας και να πατάτε και το καμπανάκι από δίπλα για να σας έρχονται οι ενημερώσεις. Κάνετε follow σε όλα μας τα social media και τα κοινά και τα ξεχωριστά τα οποία θα βρίσκονται όλα στο description box από κάτω. Αυτά λοιπόν από εμάς, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Cheers!